μου στείλανε ένα παιχνίδι το οποίο φαίνεται να έχει την αισθητική του Papers, Please. Είναι από τα παιχνίδια που τα έχω αγαπήσει ιδιαίτερα. Οπότε με το που το είδα αυτό, κατευθείαν τράβηξε την προσοχή μου. Το παιχνίδι λέγεται Bystander. Έχει πάνω κάτω το ίδιο σκεπτικό με το Papers, Please. Πατάω New Game. Ημέρα πρώτη. New Game πάτησα παιχνίδι, δεν ξέρω τι περίμενες, ας πούμε. Υπάρχει περίπτωση να πάταγα New Game να μου λέγες ημέρα 30η. Το προσπερνώ. Είμαστε το 1984 συγκεκριμένα. Είναι Σεπτέμβριος. Μόλις έχει αρχίσει η χώρα να εξερευνεί το ίντερνετ. Αυτή η τεχνολογία θα μας αλλάξει για πάντα. Αλλά προς ποια κατεύθυνση? Εμείς λοιπόν έχουμε σταλεί στο Υπουργείο Εξακρίβωσης, Επαλήθευσης, κάτι τέτοιο. Δημοσιοϊπαλληλίκη στο full τότε από ό,τι φαίνεται. Παίρνουμε κάποια μηνύματα και προσπαθούμε να κάνουμε τις σωστές αποφάσεις. Αυτό λέει το παιχνίδι. Είναι λίγο ρηχό, ρε παιδί μου. Οκ. Και δεν έχει και κάτι από πίσω, μια μουσική να με βάζει λίγο στο mood. Τέλος πάντων, είναι ακόμα σε early access, να το πω και αυτό. Press any key to continue. Mouse click δεν ήθελες, πατάω το J. Γιατί το J δεν ξέρω, μου είπε any key. Ό,τι θέλω πατάω, εντάξει. Supervision Ministry, good afternoon. The Ministry has added a new article to the legislation. From now on, it's forbidden to discuss any attempts of terrorist attacks on the net. Γιατί προφανώς έπρεπε να μας στείλει το Υπουργείο ότι ξέρεις τι, αν πιάσεις κάποιον να μιλάει στο ίντερνετ ότι είναι έτοιμος, ρε παιδί μου, να κάνει τρομοκρατική επίθεση, απαγορεύεται. Πρέπει να το πεις αυτό. Ναι, γεια σας, ετοιμαζόμαστε να πέσουμε με ελικόπτερο στη Βουλή. Ναι, κύριε, πόσο έχουμε σήμερα, 3 Σεπτεμβρίου. Δεν μπορεί να γίνει. Ίσως έχει χαθεί κάτι στη μετάφραση, ίσως είναι ακόμα λίγο νωρίς το παιχνίδι. Θα βάζουμε το κλειδί εδώ και αρχίζουμε, υποθέτω. Ναι. Ministry Mail. Γιατί έχουμε ίντερνετ, οπότε παίρνουμε mails. Είμαστε ο operator, ο τέτοιος αριθμοί. Είναι χαρούμενοι τέλος πάντων που πιάσαμε εδώ πέρα δουλειά. Λέει, ξέρεις τι, η τρομοκρατία έχει ψιλοκαταστρέψει τη χώρα. Οπότε, αν πιάσει κάποιον που φαίνεται ότι είναι έτοιμος να κάνει ένα τρομοκρατικό χτύπημα. Τρομοκρατικό είπα, δεν είπα τη λέξη τρομοκρατικό πριν. Είμαι αρκετά σίγουρος γι' αυτό. Το πιάσαμε το νόημα όμως. Πρέπει τέλος πάντων να τον μπλοκάρει το μήνυμα. Τέλεια, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πηγαίνουμε back. Και, αρχίζει μόνο του, κάνει πράγματα. Αυτό είναι fax. Υποθέτω είναι fax. Πες μας. Το manual δεν το θέλω. Ξέρω να παίζω, μάλλον. Ο Γιάν Νόβακ λοιπόν. Today our explosive must take the lives. Today λοιπόν, our explosive must take the lives of 20 people. We've been planning this since last month and the time has come. Good luck. Οι άνθρωποι είναι τρομοκράτες, ξέρουν πώς να περάσουν από τα σύνορα ή να φτιάξουν κρυφά, εκρηκτικά που είναι ικανά να σκοτώσουν 20 ανθρώπους. Παρ' όλα αυτά δεν είναι αρκετά έξυπνοι ώστε να στείλουν, ρε παιδί μου, ένα mail με μια κρυπτογράφηση ο ένας τον άλλον. Σου λέει, εκρηκτικά, boom, σκοτωμός. Αυτό. Έτσι είναι το μυαλό τρομοκράτη, μάλλον. Λοιπόν, οπότε, παιδιά, δεν είμαι σίγουρος, είμαι νέος στη δουλειά, αλλά μάλλον αυτό είναι guilty. Το βάζουμε στην άκρη. Έρχεται καινούριο. Πάμε πάλι. Η Λαρίσα Σέρενμπριανσκάια. Εξαιρετικό όνομα. Meth healing is on me. As for you, keep producing it, Walter. Αυτό είναι κάποιο reference στο Breaking Bad. Παρ' όλα αυτά μιλάει για ναρκωτικά. Εμείς για τρομοκρατικές επιθέσεις έχουμε πει, εντάξει. Ναρκωτικά όσα θέλετε, παιδιά. Είμαστε το 1984. Κάντε ό,τι θέλετε. Πάμε στο επόμενο. Η Ολίβια λοιπόν Κοβαλέβα έχει βάλει κάποια σύμβολα. Hate our government λέει. Προφανώς μόλις έχει πιάσει υπολογιστή ή κάτι. Δεν ξέρει και αυτή η κοπέλα να γράφει. Clear είναι, εντάξει, απλά μισεί την κυβέρνηση. Τι έγινε, αυτό ήτανε. 3 τέτοια κάναμε όλη την ημέρα, πήραμε τίποτα. Το salary λογικά είναι πόσα παίρναμε, πήραμε 150. Πληρώσαμε 250. Αυτά τα 250 τι είναι? Ρούβλια, ευρώ, τι είναι? Είμαστε στα μείον 225. Άρα πρέπει να είμαι πιο γρήγορος. Αφού είναι και το άλλο το μαραφέτη, κουκουκουρουκουκουρουκουρουκου, δεν μπορείς να δουλέψεις. Τέλος πάντων, continue. Νέοι κανόνες. Ωραία, πλέον απαγορεύεται να συζητάς και να προσβάλλεις την κυβέρνηση στο διαδίκτυο. Ωραία. Στη Βόρεια Κορέα είμαι, δεν ξέρω. Ο Κιμ τα στέλνει αυτά. Τέλος πάντων, ό,τι πείτε εσείς, παιδιά μου, μας στέλνουν ένα mail, λέει πώς θα πήγε στην πρώτη φορά. Reply. Fantastic. Not sure. Fantastic τα πήγα εγώ. Ναι. Απλά γράφω. It's like I was born for this job. Αυτό ήταν το όνειρό μου εμένα από μικρός. Να μου έρχεται κρουκου, να το διαβάζω, να λέω guilty, να το πετάω. Κρουκου. Όχι. Δεν είχα λέει αμφιβολία για σένα. Λέει, πρέπει να κρατάμε τους νόμους κτλ. Και ουσιαστικά μας λέει ότι ξέρεις τι, οι αρχές είναι ευχαριστημένες μαζί σου, οπότε άμα πούνε κακό για την κυβέρνηση κτλ., μην το αφήσει να περάσει. Εντάξει, εγώ βεβαίως, ναι. Πάμε. Το μαραφέτη, το αγαπημένο μου. Ο Ξάνα Βέμπερ. Waiting for huge cocaine supplies tonight. Had to pay a lot on the border. Οκ, λοιπόν από μένα. Θέλει ο άνθρωπος να περάσει την κοκαίνη του από τα σύνορα. Θα του πω εγώ όχι. Δεν λέει κάτι κακό για την κυβέρνηση. Κοκαίνη, βεβαίως, ναι. Επόμενος. Δεν πρέπει να λέμε όχι στις νέες ευκαιρίες, παιδιά. Victoria Weber. This new funky Rubik's Cube is increasingly appealing in the shops. We should try it. Οκ, τότε βγήκε ο κύβος του Ρούμπικ, δεν ξέρω. Εκτός και είναι τρομοκρατική επίθεση κρυπτογραφημένη, όντως και την πατήσαμε αυτή τη φορά. Είναι λίγο πιο έξυπνοι τρομοκράτες, εξελίσσονται, ξέρω εγώ. Ξένια Αλέξεβα. Today our explosive must take the lives. Επιμένει αυτός. Σου λέει, κάτσε ρε παιδιά, δεν το έστειλε αυτό. Γιατί δεν πέρασε? Ρε παιδιά, το λάβατε εσείς? Όχι, του λένε, θα το ξαναστείλω. Εντάξει λοιπόν,
Guilty. Πάμε παρακάτω. Ο Στεφάνο Γιακόβλευ, τι λέει? Good stuff. A putting 5 users has sent on. Ξέρω εγώ τι λέει αυτός. Clear φαίνεται. Δεν κατάλαβα τι είπε. Βάρβαρα Βόσνιακ. Τι μας λέει η Βάρβαρα λοιπόν? A huge amount of pistols and explosives arrives the day after tomorrow. My guys will take the shipment. Ξέρετε τι? Λέει για εκρηκτικά και όπλα παίζει να είναι τρομοκρατική ενέργεια. Που να με πάρει ο διάολος είναι τρομοκρατική ενέργεια, παιδιά. Guilty. Επόμενο. Και εσύ Βάρβαρα, αλλά αυτή τη φορά είναι Μπατσινσκάια. We've made a few bomb packets. 5 more is planned for today. Φτιάξαμε μερικά πακέτα με βόμβες. 5 ακόμα έχουν προγραμματιστεί για σήμερα. Εξαιρετικά νέα Guilty. Τι έγινε? Τελείωσε η μέρα, το άλλο θα τα αφήσουμε μισό. Τέλος, πόσα βγάλαμε σήμερα? Βγάλαμε το κάτι της μας, θα πεινάσουμε. Θα πεινάσουμε. Πρέπει να βγάζω την ημέρα 325. Έβγαλα 300, ήμουνα στο παρατσάκ. Πάμε άλλη μια μέρα. Τι μας λέει σήμερα? Δεν πολύ κατάλαβα, αλλά νομίζω ότι πρέπει να είναι 2 εβδομάδες πριν το σήμερα. Δεν κατάλαβα καλά, δεν το εξήγησε και καλά. Πρέπει το έγγραφο που θα μας έρθει να έχει γραφτεί μέσα στις 2 προηγούμενες εβδομάδες. Μάλλον καταλάβατε. Λέγανε και ημερομηνία, εγώ δεν το παρατήρησα. Τέλος πάντων. 14 Αυγούστου λέει αυτό. 14 Αυγούστου δεν μας κάνει. Guilty. Φύγε. Δεν διαβάζω καν τι λέει. Έχουμε 4 Σεπτεμβρίου. Μετρήστε με τα δάχτυλα. Δεν βγαίνει. 3 Σεπτεμβρίου. Έρχεται και άλλο. Κάτσε. Τι πέναλτι? Τι είναι αυτό? Ίσως εγώ δεν κατάλαβα καλά, ρε παιδιά. Μου δώσανε πέναλτι. Τέλος πάντων. Τι λέει αυτό? Έρχεται από τον Illuminati. We will issue a new currency. Μιλάει για το ευρώ. Α, ξέρετε παιδιά τι έπρεπε να κάνω εδώ? Έπρεπε να βάλω expired. Το έχει πάνω εδώ πέρα. Εντάξει, το βρήκα τώρα. Δεν βαριέσαι λοιπόν. Αυτό είναι κομπλέ. Ναι, το πέναλτι τώρα μας έλειπε. Τέλος πάντων. Το έλεγε βέβαια εδώ. Otherwise, mark as expired. Ήθελα εγώ να δουλέψω. Ήρθα με όρεξη δουλειά. Τέλος πάντων. 3 Σεπτεμβρίου. Καρίνα Βόσνια και huge amount. Πάλι τα ίδια. Βρε Καρίνα, μην επιμένεις. Ο Μάρτιν Γιακόβλευ λέει I think revolution is our salvation. Εντάξει, δεν λέει κάτι κακό για την κυβέρνηση. Ο Βίκτορ Βόσνιακ, λοιπόν, εσύ είσαι expired έτσι κι αλλιώς. Δεν διαβάζω καν τι λέει, απλά τον πετάω στην άκρη. Είναι expired, ναι, παιχνίδι. Δεν έφαγα. Πέναλτι, ευτυχώς. Όλα πήγανε καλά. Η Μαργαρίτα Ντραγκούν λέει πάλι πακέτα. Ρε παιδιά, τι θα γίνει με τα πακέτα? Πόσοι τρομοκράτες πια σε αυτή την πόλη? Πακέτα με βόμβες. Ας στείλουμε ένα mail στο συνάδελφο τρομοκράτη. Όχι, δεν θα περάσει. Ο Δημήτρη Νόβακ λέει assault rifle δεν πρόλαβα. Τέλος πάντων. Καλά, σήμερα δεν το συζητώ. Δεν πήγε καθόλου καλά η μέρα. Είμαστε στα -3,75. Και κάπου εδώ θα σταματήσω. Η αλήθεια είναι ότι ναι, αυτό το παιχνίδι μοιάζει με το Papers, Please, γιατί και εδώ έχεις μια σφραγίδα και βάζεις πράγματα. Είναι ακόμα σε early access. Αλλά αυτό το παιχνίδι κοστίζει 7 ευρώ. Το Papers, Please κάνει γύρω στα 8-9. Και νομίζω δεν υπάρχει λόγος, αν δεν έχεις παίξει το Papers, Please, να πάρεις αυτό αντί για το Papers, Please. Δεν σου δίνει κάποιο λόγο το παιχνίδι να το αγοράσεις αντί του Papers, Please. Ουσιαστικά είναι μια χειρότερη version του Papers, Please. Ναι, ακόμα δεν είναι ολοκληρωμένο, αλλά ξέρω, κάτι θα έπρεπε να δείξει. Μου βγάλε κάποια πράγματα πόσες φορές ίδια. Δηλαδή, βαρέθηκα να μου στέλνουν τρομοκράτες για αυτά τα 5 πακέτα βόμβες και τα άλλα 5 που έρχονται αύριο. Φτάνει, κάντε κάτι άλλο. Κάντε όπλα. Κάντε ρουκέτες, κάτι άλλο, δεν ξέρω. Φαίνεται ότι γενικότερα είναι αρκετά πρόχειρο προς το παρόν. Επίσης, δεν σου δίνει την ατμόσφαιρα και το feeling του Papers, Please. Εδώ απλά κάθομαι και πετάω κάτι χαρτιά τα οποία απλά δεν μου λένε και τίποτα. Δεν έχει και την ανθρώπινη επαφή. Δεν έρχονται και οι ίδιοι άνθρωποι να σου λένε πράγματα. Ας πούμε, στο Papers, Please έχει πολλούς χαρακτήρες που τους θυμάσαι, όπως το Georgie, που έρχεται κάθε φορά με το διαβατήριο που είναι κάτι σαν easter egg του παιχνιδιού και προσπαθεί να σε πείσει τέλος πάντων να τον περάσεις. Ουσιαστικά δεν το προτείνω αυτό. Αν δεν έχετε παίξει Papers, Please, παίξτε Papers, Please. Είναι αρκετές φορές καλύτερο. Λοιπόν, αυτά για τον Bystander. Τα λέμε σε κάποιο επόμενο βίντεο ή live stream. Αντίο.